τα δώρα. Σήμερα φόρεσα ένα ζεστό κόκκινο αίμα, σήμερα οι άνθρωποι μ' αγαπούν. Μια γυναίκα μου χαμογέλασε, ένα κορίτσι μου χάρισε ένα κοχύλι, ένα παιδί μου χάρισε ένα σφυρί. Σήμερα γονατίζω στο πεζοδρόμιο, καρφώνω πάνω στις πλάκες τα γυμνά άσπρα ποδάρια των περαστικών, είναι όλοι τους δακρυσμένοι, όμως κανείς δεν τρομάζει. Όλοι μείναν στις θέσεις που πρόφτασα, είναι όλοι τους δακρυσμένοι, όμως κοιτάζουν τις ουράνιες ρεκλάμες και μια ζητιάνα που πουλάει τσουρέκια στον ουρανό. Δύο άνθρωποι ψιθυρίζουν. Τι κάνει, την καρδιά μας καρφώνει. Ναι, την καρδιά μας καρφώνει ώστε λοιπόν είναι ποιητή. Ορυχείο σου γράφω γεμάτη τρόμο μέσα από μια στοά νυχτερινή, φωτισμένη από μια ελάχιστη λάμπα σαν δαχτυλίθρα. Ένα βαγόνι περνάει από πάνω μου προσεκτικά, ψάχνει τις αποστάσεις του μη με χτυπήσει. Εγώ πάλι άλλοτε κάνω πως κοιμάμαι, άλλοτε πως μαντάρω ένα ζευγάρι κάλτσες παλιές, γιατί έχουν όλα γύρω μου παράξενα παλιώσει. Στο σπίτι χτες, καθώς άνοιξα την τουλάπα έσβησε, γίνει και σκόνη με όλα τα ρούχα της μαζί. Τα πιάτα σπάζουν μόλις κανείς τα αγγίξει. Φοβάμαι και έχω κρύψει τα πυρούνια και τα μαχαίρια. Τα μαλλιά μου έχουν γίνει κάτι σαν στουπί. Το στόμα μου άσπρισε και με πονάει. Τα χέρια μου είναι πέτρινα. Τα πόδια μου είναι ξύλινα. Με τριγυρίζουν κλαίγοντας τρία μικρά παιδιά. Δεν ξέρω πώς γίνηκε και με φωνάζουν μάνα. Θέλησα να σου γράψω για τις παλιές μας τις χαρές. Όμως έχω ξεχάσει να γράφω για πράγματα χαρούμενα. Να με θυμάσαι. Ο γάμος Ένα περίστροφο που εκπυρσοκρότησε μες ένα σύννεφο από καρδιές Ένα αυτοκίνητο δίχως λουλούδια Με πολλά όμως γέλια Ένα αυτοκίνητο σαν σε τάφο Σαν μες σε θάλασσα Μέσα από τα κύματα Μές στους καπνούς Προβαίνουν δάχτυλα και δαχτυλίδια Μαύρα κεφάλια τα χίλια ανοίγουν και ψιθυρίζουν, χαμογελούν. Η γριά, ο γέρος, χαμογελούν για τα στεφάνια, για τα φορέματα, για τη λεβάντα, για τα ψωμιά και τα κουφέτα, για τα αυτοκίνητο που πρώτα στάθηκε, για τα αυτοκίνητο που όρμησε χάθηκε, για το περίστροφο που εκπυρσοκρότησε μέσα ένα σύννεφο από καρδιές. Η μάχη άπλωνες, σολοάπλωνες τα χέρια σου, στα μπαλκόνια βοηθούσες τους αρρώστους να κατεβαίνουν, με τα μεγάλα μάτια, τα λιγνά τους πόδια, τα λουλούδια τους, ενώ τριγύρω από τα σκοτεινά παράθυρα όλοι πυροβολούσαν. Άπλωνες, άπλωνες το βήμα σου, Όπου ψηλά βουνά κι όπου μεγάλη δρόμη, μεγάλη δρόμη με φωτιές και με περίστροφα, με ένα φτωχό που μοίραζε βίου αγίων, με μια τσιγκάνα που θέλε παράφορα ένα αυγό να κάνει μέσα του την πλάση να στενάξει. Άπλωνε, ολοάπλωνες το βήμα σου, και μέσα στη βροχή στεκόταν προσοχή ο κρεμασμένο, με τα χρυσά σιρίτια το βιολί και το μαντίλι του, με δέκα σύννεφα από λάσπη μέσα στην καρδιά του και από τη λάσπη παίρναν τα μικρά παιδιά και χτίζαν δέκα πολιτείες ονείρου. Άπλωνε όλο στα τα χέρια σου κι άρρωστοι τώρα είχαν χαθεί κάτω στους δρόμους με τα μεγάλα μάτια, τα λιγνά τους πόδια, τα τραγούδια τους ενώ τριγύρω από τα σκοτεινά παράθυρα όλοι πυροβολούσαν. Το εργοστάσιο Εργοστάσιο, εργοστάσιο νύχτας και φωτιάς με ήλιους μεγάλους από τριαντάφυλλα πυροσβεστικές κάλες λεύκες φαντάσματα με κόκκινα φύλλα πουλιά απελπισμένα δεμένα με σκληρές άσπρες κλωστές, φρικτά παιχνίδια. Η νύφη χαμογελάει με λεκιασμένο μπράτσο, με ραγισμένο χέρι, με τα βαμμένα νύχια. Στην προκυμαία πλάι πλάι το βαπόρι και παρακάτω η τρικυμία και παρακάτω ο πνιγμένος. Αυτός, εκείνη, τα κουρασμένα τάλογα πλάι στη βρύση, η δίψα, και ακόμα παραπάνω από τη δίψα, ο ποιητή. Είχε τους κήπους του κρυμμένους μες στο στόμα του, που κάηκε και γέμισε καπνού στη χώρα. Εργοστάσιο, εργοστάσιο φρίκης και φωτιάς. Δεν είναι ο ειδίποδας ένας μεγάλος ουρανός γεμάτος χελιδόνια, τεράστιες αίθουσες, δωρικές κολόνες, τα πεινασμένα τα φαντάσματα καθισμένα σε καρέκλες τις γωνιές να κλαίνε, τα δώματα με τα νεκρά πουλιά, ο έγιστος, το δίχτυ, ο Κώστας, ο Κώστας ο ψαράς ο πονεμένος, ένα δωμάτιο γεμάτο τούλια πολύχρωμα που ανεμίζουνε, Νεράντζια σπάνε τα τζάμια στα παράθυρα και μπαίνουν μέσα. Ο Κώστας σκοτωμένος, ο Ρέστης σκοτωμένος, ο Αλέξης σκοτωμένος. Σπάνε τις αλυσίδες στα παράθυρα και μπαίνουν μέσα ο Κώστας, ο Ρέστης, ο Αλέξης. Άλλοι γυρίζουν στους δρόμους από το πανηγύρι, με φώτα, με σημαίες, με δέντρα. Φωνάζουν τη Μαρία να κατέβει κάτω. Φωνάζουν τη Μαρία να κατέβει από τον ουρανό. Τάλογα του Αχιλέα πετούν στον ουρανό. Βολίδες συνοδεύουν το πέταμά του. Ο ήλιος κατρακυλάει από λόφο σε λόφο και το φεγγάρι είναι ένα πράσινο φανάρι γεμάτο ενόπνευμα. Τότε νυχτώνει σιωπή τους δρόμους και βγαίνει ο τυφλός με τον μπαστούνι του. Παιδιά τον ακλουθάνε στις μύτες των ποδιών. Δεν είναι ο Ιδίποδας. Είναι ο Ηλίας της Λαχαναγοράς. Παίζει μια εξαντλητική, θανάσιμη φλογέρα. Είναι ο νεκρός Ηλίας της Λαχαναγοράς.